Γεια σας. Γεια. Είμαι ο Αντώνης. Εγώ Γιάννης. Είμαστε οι Famous Label. Και 01. Και είπαμε να φτιάξουμε το βιντεάκι, να σας πούμε καλή χρονιά που δεν σας είπαμε. Και το νέο έτος. Έστω και καθυστερημένα που σας το λέμε, αλλά δεν πειράζει. Ντροπή μας. Ντροπή και έσχος. Έχουμε ετοιμάσει ένα ωραίο remix. Νέο remix. Θα συγκλονίσει. Εξαρτάται. Εξαρτάται. Εξαρτάται την προώθηση του. Λοιπόν, Panic Records και έτσι. όχι. Είμαστε 54 Production. Αν θα μας αναλάβουν αυτοί τελικά. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, μπαίνετε στο channel μας, στο YouTube, που θα βρείτε και το βιντεάκι. Θα το φτιάξουμε. Αυτό εδώ πέρα που θα ανέβει εδώ πέρα σε αυτό είναι το δικό μου και θα το φτιάξουμε όμως για να είναι της ομάδας μας. Λοιπόν, και μπορείτε να μας δείτε live στο likeradio.gr. Famous Label κάθε Παρασκευή 8 με 10. Be here. Be there. Be there. Μην το χάσετε. Φιλάκια.